Η άνοιξη είχε απλώσει το θεϊκό της πέπλο και ντυμένο με το κόκκινο της παπαρούνας, το πράσινο των φύλων, το κίτρινο της μαργαρίτας, το λιλά του αγριολούλουδου. Ο αέρας μουρμούριζε γλυκό ερωτικό τραγούδι μέσα από τις φιλοσιές των δέντρων και ο ήλιος χρύσωνε τις σταγόνες δροσιάς πάνω στα φύλλα. Ήταν ένα υπέροχο πρωινό και εκείνος περπατούσε το μονοπάτι και η καρδιά του χοροπηδούσε στο στήθος του από αναμονή. Σε λίγο θα έφτανε έξω από το σχολείο για να τη δει. Να δει το όνειρο πίσω από την καγκελόπορτα της αυλής. Το όνειρο των 12 χρόνων. Και εκείνη στεκόταν μπροστά στην καγκελόπορτα με τα υπέροχα γκρι μάτια της να προσπαθούν να δουν μέσα από τις πυκνές συστάδες που χώρισαν την πόρτα από το δρόμο το δικό της όνειρο. Το όνειρο των 12 ετών. Ο ήλιος βάφει τη θάλασσα πορτοκαλί και μόβ. Τα 18χρονα παιδιά κρατιούνται χέρι-χέρι και κοιτούν το πέλαγο μακριά. Χέρι-χέρι, καρδιά-καρδιά, ψυχή-ψυχή, το όνειρό τους ίδια. Οι σκέψεις τους ίδιες, οι επιθυμίες τους ίδιες. «Σ' αγαπώ», της ψιθυρίζει το αγόρι. «Κι εγώ», απαντά με ένα λυγμό αυτή. Στην άκρη των ματιών της κυλά ένα φτωχό δάκρυ. Η ψυχή της πονά. Ήταν 12 και είναι 25. Όλα αυτά τα χρόνια είχε μάθει να κρατά το χέρι του, να βαδίζει στη σκιά του, να ακολουθεί τα βήματά του. Και τώρα όλα χάθηκαν. Ξαπλωμένος μόνος, κοιτά στο ταβάνι τις σκιές του δειλινού που σβήνουν και γίνεται σκοτάδι. Είναι μόνος. Ήταν 12 και είναι 25. Η αγκαλιά του άδειασε και η ψυχή του επίσης. Άρχισε να βαδίζει στο τίποτα και φοβάται. Φοβάται και θλίβεται. Μάτια μισόκλειστα. Χείλια μισάνυχτα προσμένουν το φιλί του. Αρχίζει η ζωή της. Πραγματώνεται το όνειρό της. Ήταν 12 και είναι 30. Την κρατάει ξανά στην αγκαλιά του και ξαναβρίσκει τη ζωή. Χάνεται μέσα στο μυθιστικό άρωμα των μαλλιών της. Ήταν 12 και είναι 30. Το όνειρο έγινε πραγματικότητα. Είναι η πρώτη νύχτα γάμου. Οι περίεργες ακτίνες του ηλίου τρυπώνουν από τις σχισμές του παραθύρου για να χαϊδέψουν τα χρυσά ξανθά μαλλιά της. Ξυπνά. Τον φυλάει με τα κερασένια της χείλη και του λέει «Καλημέρα, αγάπη μου. Έχω AIDS.